Πάλι στο Fight Academy στο Περιστέρι. Σήμερα θα δείξουμε ανάποδη σανίδα. Μια άσκηση η οποία είναι πολύ καλή για σύσφυξη κορμού καθώς και πόδια. Πάμε να τη δούμε. Αρχική θέση. Καθόμαστε κάτω στο στρώμα, ξαπλώνουμε. Τα πόδια μας είναι 90 μοίρες, τα χέρια μας είναι στην ευθεία και έτσι όπως είμαστε, τεντώνουμε τα πόδια σιγά σιγά εδώ και τα χέρια μας πίσω. Και μένουμε. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε εμείς είναι να δημιουργηθεί λόρδωση στη μέση. Όταν βλέπουμε ότι δημιουργείται λόρδωση στη μέση, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι τεντώνουμε τα πόδια και πώς θα τεντώνουμε, σφίγγουμε την κοιλιά μας ώστε η μέση μας να πάει κάτω. Και έτσι όπως είμαστε, μένουμε. Αν δούμε ότι και πάλι η λόρδωση παραμένει, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να σηκώσουμε τα πόδια πιο ψηλά ώστε να φύγει η λόρδωση. Πάλι το ίδιο είναι. Τεντωμένα χέρια πίσω, πόδια πιο ψηλά και σιγά σιγά σφίγγουμε κοιλιά και κατεβάζουμε κάτω. Επιτρεπτά σετ 3 με 4 και περίπου μισό λεπτό, 40 δευτερόλεπτα. Τώρα, ανάλογα ο καθένας, άμα αισθάνεται πιο δυνατός, φυσικά μπορεί να κάνει παραπάνω σετ και παραπάνω δευτερόλεπτα. Είπαμε ότι είναι πολύ καλή άσκηση σύσφυξη κορμού και πόδια. Τη συνιστώ και για πολεμικές τέχνες και για όσους κάνουν και δυναμικά αθλήματα που θέλουν να έχουν ένα δυνατό και γερό κορμό. Επόμενη άσκηση, άρεση λεκάνης στις τέρνες. Τα λέμε στο